αντιμέτωποι με αυστηρότερες ποινές έρχονται πλέον δεκάδες χιλιάδες κυνηγοί, καθώς η τροποποίηση του βασικού νόμου μπήκε στην τελική ευθεία. Για τις ποινές μίλησε στον Αλφα εκπρόσωπος τύπου της υπηρεσίας θύρας. Τα δικήματα θα ρυθμίζονται με εξώδικη ρύθμιση, με σκοπό η επιβολή της ποινής να γίνεται πιο γρήγορα και να είναι επίσης αναλογική της σοβαρότητας και της έκτασης της λαθροθυρίας. Τα εξώδικα πρόστιμα θα αρχίζουν από 2.000 ευρώ και θα ανεβαίνουν ανάλογα με το αδίκημα. Δηλαδή ένας ο οποίος κυνηγά παράνομα κατά τη διάρκεια της νύχτας, παραδείγματος χάρη λαγούς, το εξώδικο πρόστιμο θα είναι πέραν των 10.000 ευρώ και θα είναι και αναλογικό του αριθμού των λαγών που έχει σκοτώσει παράνομα. Δηλαδή αν είναι ένας ή είναι πέντε, αυτό θα αυξάνει το ποσό του εξώδικου προστίου. Επιπλέον οι θυροφύλακες θα έχουν πλέον τη δυνατότητα να απευθύνουν προειδοποίησεις στους κατά λάθος παρανομούντες. Να κυνηγήσει κατά λάθος σε μια, παραδείγματος χάρη, μια απαγορευμένη περιοχή κυνηγή. Αυτό συμβαίνει αρκετά συχνά στις περιόδους κυνηγίου, θα μπορεί να του δίνεται μια προειδοποίηση και παρόμοιο αδίκημα δεν θα μπορεί να επαναλάβει για τα επόμενα 2 χρόνια. Προβλέπει επίσης το κυνήγι με την χρήση αεροβόλου, όπως επιτρέπεται στις πλείστες ευρωπαϊκές χώρες. Θα επιτρέπεται κανονικά με την έκδοση επιπλέον άδεια κυνηγίου για αεροβόλο. Πέραν της κανονικής άδειας, θα πρέπει να εκδίδεται και ειδική άδεια κυνηγίου για αεροβόλο. Το νομοσχέδιο θα τεθεί ενώπιον της Ολομέλειας της Βουλής μετά το Πάσχα για ψήφιση.